νέα σεζόν. Μιλήστε μας για τα πλάνα του φετινού Πίγασου και για τις αλλαγές που έχουν γίνει στο ρόστερ. Από την περσινή πολύ επιτυχημένη χρονιά είχαμε κάποιες αλλαγές στο έμψιλο δυναμικό, όχι όμως πολλές. Θα θεωρούσα ότι ήταν οι λιγότερες δυνατές και αυτό είναι ένα καλό, γιατί πάνω στο κορμό των περσινών και στην ομάδα την επιτυχημένη συμπληρώσαμε τις απουσίες που δημιουργήθηκαν και νομίζω ότι έχουμε μια εξίσου καλή ομάδα με πέρυσι. Βέβαια, εμείς ελπίζουμε ότι μπορεί να είναι και καλύτερη, αλλά θα το δείξει ο χρόνος. Αυτό ως προς την ανδρική ομάδα. Επίσης, έχουμε και την εφηβική, όπου και εκεί έχουμε κάποιες απουσίες λόγω αποχώρησης αθλητών λόγω ηλικίας. Ήταν το 1996 γεννημένοι και πλέον δεν παίζουν εφηβικό. Και εκεί νομίζω ότι καλύψαμε τις απουσίες με εξίσου καλούς αθλητές και νομίζω ότι και στο εφηβικό θα έχουμε μια πολύ καλή ομάδα. Τώρα οι στόχοι στο ανδρικό, που είναι η βιτρίνα έτσι, του σωματείου μας. Ο στόχος μας είναι η πρώτη τριάδα για να βρεθούμε τη νέα χρονιά, αν δημιουργηθεί η νέα κατηγορία, η Pre-League, να βρεθούμε στη νέα κατηγορία. Μας ενδιαφέρει να είμαστε μέσα στις 12 ομάδες που θα παίξουν στη νέα κατηγορία, εάν βέβαια δημιουργηθεί. Και έτσι ο πρώτος στόχος είναι αυτός. Πέρυσι βγήκαμε δεύτερη στον όμιλό μας. Ελπίζω φέτος να μπορέσουμε να πιάσουμε περίπου την ίδια θέση και έστω μέσα στην τριάδα για να μπορούμε να έχουμε το δικαίωμα για να αγωνιστούμε στην Pre-League. Για το εφηβικό, τα οποία είμαι προπονητής εγώ, που μπορώ να μιλήσω εφηβικό και ανδρικό, ο στόχος πάλι είναι το Final Four της Θεσσαλονίκης σε πρώτη φάση. Ούτε πέρυσι ξεκινήσαμε με στόχους το τίτλο. Ο στόχος είναι ίδιος και φέτος, είναι το Final Four της Θεσσαλονίκης σε πρώτη φάση. Παίζοντας τα παιχνίδια μέχρι το Final Four, πιστεύω θα δέσει και η ομάδα μας. Και στο Final Four θα δείξουμε ένα καλό πρόσωπο. Αν αυτό το καλό πρόσωπο είναι αρκετό για να κατακτήσουμε αυτό που είχαμε πάρει και πέρυσι, αυτό θα είναι το καλύτερο σενάριο. Σε πρώτη φάση δηλαδή είναι το Final Four της Θεσσαλονίκης για το εφηβικό πρωτάθλημα. Τώρα, συμπλήρωμα και καλή δουλειά γίνεται και στην ομάδα των παιδών, η οποία και αυτή έχει χάσει τους 1999 τους γεννημένους και θα αλλάξει οπωσδήποτε προφίλ για την επόμενη χρονιά. Και εκεί έχουμε κάνει κάποιες προσθήκες. Την ευθύνη της ομάδας της παιδικής την έχει ο Άγγελος ο Αγγελής. Και πιστεύω ότι και η ομάδα των παιδών θα κινηθεί και κίνησε υψηλά επίπεδα. Πες, δεν ξεκινήσατε από τα ίδια στάνταρ, γιατί δεν είχατε τις ανάλογες επιτυχίες. Φέτος ο πήγης φαίνεται να είναι λίγο πιο ψηλά, εφόσον κατακτήσατε στο εφηβικό το πρωτάθλημα, στο ανδρικό περάσατε στα παράζ ανόδου. Αλλάζει κάτι για σας? Πέρυσι ήταν η πρώτη χρονιά για μένα στην ομάδα και για τους παίκτες, αρκετούς παίκτες, συνεργασία με εμένα σαν προπονητή. Ήταν ένα άγνωστο το σωματείο, δεν ήξερα τι μπορούμε να κάνουμε, δεν ήξερα πού μπορούμε να φτάσουμε. Σίγουρα ξέραμε ότι έχουμε καλή ομάδα, σίγουρα θέλαμε να πάμε καλά. Βεβαίως δεν μπορούσαμε από την αρχή να φανταστούμε ότι θα πάμε εξαιρετικά καλά. Δηλαδή με δύο πανελλήνια πρωταθλήματα και μία συμμετοχή στις θέσεις ανόδου για την Α1, νομίζω ότι πιάσαμε το μέγιστο πέρυσι. Τώρα φέτος είμαστε αναγκασμένοι να κινηθούμε πάλι στον ίδιο παραονομαστή. Από τη στιγμή που η ομάδα δεν έχει αποδυναμωθεί και έχει κρατήσει τις δυνάμεις της, δεν μπορώ να κρυφτώ και να πω ψέματα ότι ξέρεις ότι πάμε για να σωθούμε ή πάμε να δούμε λίγο πού μπορούμε να περπατήσουμε στην κατηγορία. Η κατηγορία την ξέρουμε και τα αναπτυξιακά τα ξέρουμε. Οπότε δεν θα κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας. Ο στόχος είναι η τριάδα σίγουρα, στους άντρες, και ο στόχος είναι το Final Four των εφήβων,
και αν μπορούμε να κατακτήσουμε το πρωτάθλημα της ΕΠΕΣΤ σε πρώτη φάση στο εφηβικό. Αυτά από τη δική μου τη πλευρά σαν προπονητής ανδρών και εφήβων. Φέτος άλλαξαν και οι συνθέσεις των ομίλων, έγιναν δύο όμιλοι με δύο υποομίλους. Στην αρχή διαμαρτυρηθήκατε έντονα οι ομάδες της Θεσσαλονίκης για τη δημιουργία αυτών των δύο υποομίλων, γιατί περιλάμβανε ομάδες από την Πάτρα. Θα μπορούσατε να, αν εσείς ήσασταν στο δεύτερο όμιλο, υποόμιλο, στο πρώτο υποόμιλο, που ήταν και πιο δύσκολο τελικά, θα συνεχίζατε να είσαστε πιο τόσο άνετοι στο τώρα, γιατί τώρα ουσιαστικά το βάρος έχει επομιστεί όλος υπόμιλο. Κοιτάξτε να δείτε, ο σχεδιασμός των ομίλων καταρχήν ήταν άθλιος. Αυτός που το σκέφτηκε αυτό το, αυτούς τους ομίλους, αν είναι όπως έχουμε μάθει ας πούμε, από την Καλαμάτα ο κύριος Βλάσης και ο υποστηρικτής αυτού του σχεδίου, ο σχεδιασμός είναι άθλιος. Δηλαδή χειρότερο σχεδιασμό τουλάχιστον για τις ομάδες της Βόρειας Ελλάδος και στους άντρες και στις γυναίκες δεν θα μπορούσε να υπάρξει. Έτσι ξεκινάμε από αυτό. Είναι ένα άθλιο σχέδιο το οποίο δεν νομίζω ότι μπορεί να ξαναεφαρμοστεί σε επόμενη χρονιά. Τώρα, εάν ήμασταν στον άλλο τον όμιλο, θα ήμασταν πάλι με τους ίδιους στόχους. Ο στόχος μας όπου και να παίζαμε, είτε ήμασταν στην ομάδα στον όμιλο με τα ταξίδια τα πολλά, είτε ήμασταν στον όμιλο αυτό, είτε ήμασταν σε οποιοδήποτε άλλο όμιλο, τύχαινε να μας βάλει κλήρωση, ο στόχος μας ήταν αυτός. Πιθανόν, εάν ήμασταν στον άλλο τον όμιλο, να κάναμε ίσως μία κίνηση ή δύο κινήσεις ακόμη. Αλλά ο στόχος θα παρέμενε ο ίδιος. Ούτε και τώρα είμαστε σίγουροι ότι θα μπούμε στην τριάδα. Έτσι, ο στόχος είναι να μπούμε στην τριάδα. Και στον άλλο όμιλο να παίζαμε, ο στόχος θα ήταν πάλι να είμαστε στην τριάδα. Με όποιον αντίπαλο και να βρίσκαμε, αν η αντίπαλη ήταν καλή, θα ήμασταν και εμείς εξίσου καλοί. Με τα γραφικά μέχρι τώρα, γιατί δεν έχουν ξεκινήσει ούτε τα φιλικά σε καμιά ομάδα, φαίνεται ότι έχουν ενισχυθεί αρκετές ομάδες από τον δικό σας τον υπόμιλο. Όλες οι ομάδες κοιτάζουν να κάνουν ένα δυνατό ρόστερ για να κρατήσουν την κατηγορία και να ανέβουν η κατηγορία. Ενώ πριν από ένα μήνα θα λέγαμε ότι, δηλαδή πριν τελειώσουν οι μεταγραφές ακόμη, υπήρχαν ομάδες οι οποίες ήταν χαμένες από χέρι, όμως στις τελευταίες μέρες έγινε μεγάλη ανασύναξη και στελεχώθηκαν με πάρα πολύ καλούς παίκτες. Ο ΕΑΣ κινήθηκε τελευταίες μέρες, ο Μακεδονικός κινήθηκε τελευταίες μέρες, ο Άρης κινήθηκε τελευταίες μέρες και όμως κάνανε πάρα πολύ καλές ομάδες. Ο Άρης βέβαια είναι στον άλλο όμιλο, αλλά επειδή έχω άποψη, νομίζω ότι σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα κάνανε πολύ καλές ομάδες. Οπότε νομίζω ότι το πρωτάθλημα, πάντα τα πρωτάθληματα θα έχουν καλούς συλλόγους, καλούς αθλητές. Και νομίζω ότι πάλι θα γίνει ανταγωνιστικό πρωτάθλημα και πάντα θα υπάρχει μία ομάδα η οποία θα έχει το κάτι παραπάνω και θα ξεπετιέται. Πέρυσι ήμασταν εμείς οι οποίοι ξεπεταχθήκαμε και κάναμε ας πούμε την έκπληξη για όσους το πιστεύουν αυτό. Αλλά και πιθανόν και φέτος κάποια άλλη ομάδα να προκύψει, να αποδειχθεί ότι δουλεύει καλά, ότι είναι γεμάτη από παίκτες και στο τέλος να κάνει μια καλή πορεία. Εγώ είμαι επιφυλακτικός πάντα, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος για τίποτα. Εμείς έχουμε μια γεμάτη ομάδα, έχουμε καλές συνθήκες για να συνεχίσουμε τη δουλειά. Το μόνο στο οποίο μπορώ να στηριχθώ είναι στη δική μας τη διάθεση και τη δική μας την ομάδα. Από τη στιγμή που έχουμε αυτά τα δύο τα στοιχεία, έχουμε και την εμπειρία την περσινή, νομίζω ότι τα πράγματα θα είναι ελεγχόμενα. Δηλαδή μπορούμε να διεκδικήσουμε τους στόχους τους οποίους βάλαμε. Μία ευχή για την καινούργια σεζόν. Πρώτα απ' όλα εύχομαι από τις εκλογές της Ομοσπονδίας, οι οποίες θα γίνουν σε λίγες ημέρες, να προκύψει η καλύτερη δυνατή σύνθεση για την Ομοσπονδία. Θέλουμε μια πολύ καλή διοίκηση από όπου και να προέρχονται οι άνθρωποι που να τρέχουν και να λύνουν τα θέματα του βόλεϊ, γιατί έχουμε πολλά προβλήματα. Βεβαίως υγεία σε όλους τους αθλητές, τους προπονητές και τους προπονητές κυρίως, γιατί εμείς τραβάμε μεγάλο ζόρι και υπήρξαν χρονιές που χάσαμε φίλους και συναδέλφους. Υγεία στους προπονητές, υγεία στους όλους τους αθλητές, στους παράγοντες υγεία
και δύναμη για να τρέχουν και να καλύπτουν τις ανάγκες των ομάδων. Και εμείς πάντα ελπίζουμε, εμείς που είμαστε και λίγο πιο μεγάλη ηλικία και πιο παλιοί, ελπίζουμε ότι τα πράγματα θα βελτιωθούν κάποια στιγμή και γι' αυτό συνεχίζουμε και προσπαθούμε. Ευχαριστώ πολύ.